κατάλαβες. Φαίνεται πως από τότε που αδυνάτησε το φως σου, δυνάμωσε η ακοή σου. Διερωτώ με τι να κρύβεις κάτω από τη μασχάλη σου. Αν έχεις κλέψει κάτι, αυτή τη φορά θα σε στείλω να τα πας πίσω. Την άλλη φορά ήταν λωρίδες από κατσικόδερμα. Μαλακό και χρήσιμο για να δέσουμε τα βότανα πάνω από τα μάτια σου. Τώρα έφερα... Τώρα τι? Έφερες και το κατσίκι? Ό,τι καν έκανα δεν το έκανα για μένα. Εκείνο που εγώ έχω ανάγκη έβριτε, κανείς δεν μπορεί να μου το δώσει. Είσαι αγνώμων και μου το λες με αυτόν τον τρόπο. Εσύ που σε ελευθέρωσε, που σου ομιλώ λες και είσαι ο μικρότερος αδελφός μου. Εσύ που γνωρίζεις τη ζωή μου. Αδωνέα, έτσι που μιλάς, δεν προσβάλλεις μόνο εμένα, ασεβείς και στους θεούς μας. Όχι, όχι τους θεούς έβριτε. Άσε να βάλω τα πράγματα κάτω γιατί έχω λαχανιάσει κάμπος με τον ανήφορο. Κοίτα, το ότι που φέρεσαι σαν μεγάλος αδερφός που ποτέ δεν είχα, ναι. Μα νομίζω ότι έχω κερδίσει αυτή τη φιλία σου. Το ξέρεις ότι σε ευγνωμονώ που επανέφερες την αξιοπρέπειά μου μαζί και το σεβασμό στο σημαδεμένο σώμα μου. Αυτή η μικρή διαφορά στο πόδι σου δεν ήταν ικανή να μειώσει το αξεπέραστο μυαλό σου. Αυτά τα έχουμε πει τόσες φορές. Καμιά φορά η μοίρα μας πάει κάπου αλλού. Πάντα βγαίνεις κακριβοδίκαιος, έβριτε. Ίσως να έφταιγε η μάνα μου. Θέλεις να πεις ότι εγώ με τα ισομεγέθη κόκαλα και τα τσαλένια νεύρα έπρεπε να χάσω το φως μου? Μα τώρα, στον κίνδυνο. Άρα γιατί να είναι εκείνο που δεν είδα? Ή μάλλον τι να ήταν εκείνο που είδα και δεν έπρεπε να δω? Μόλυντσι είναι, έβριτε, μόλυντσι. Θα περάσει. Θεραπεία, υπομονή και πίστη στους θεούς. Χρόνο χρειάζεται, θα περάσει. Δεν μου λες, είναι που σε άφησα πιο πολλές ώρες μόνος σου σήμερα και γι' αυτό πνίγηκες στις σκοτεινές σου σκέψεις? Όχι, Αδωνέα. Χρειαζόμουν να μείνω λίγο μόνος, δίχως τη φροντίδα σου, για την οποία ευγνωμονώ τους θεούς και εσένα. Η ιστορία του πλησίων είναι φάρμακο στο σώμα και στην ψυχή. Σου είμαι ευγνώμων για τούτα τα συναισθήματα, Αδωνέα, και εύχομαι να μην αμφιβάλλεις ούτε στιγμή. Τότε, τι το ιδιαίτερο σήμερα? Σήμερα κοίταξα πιο βαθιά στον τραυματισμένο κόσμο. Ήρθαμε σε τούτη τη σπηλιά μαζί, με ελάχιστα πράγματα. Με τη στολή μου, με τα όπλα μου, με το σπαθί του πατέρα μου, μα κυρίως με τη φροντίδα σου, για να περισσώσω ό,τι πουν οι θεοί για το φως των ματιών μου. Συγχώρεσέ με, έβριτε, αλλά δεν καταλαβαίνω που οδηγεί αυτό το άδειασμα της ψυχής σου. Αν φοβάσαι ότι θα σε προδώσω στο βασιλέα μας, τον Λεωνίδα. Όχι, δεν φοβάμαι τίποτα, Αδωνέα. Δεν γιώτεψα από δειλία. Ο τιμημένος βασιλιάς μας, ο Λεωνίδας, με τίμησε όταν με διάλεξε μαζί με τον άξιο αγγελιοφόρο Αριστόδημο να μεταφέρουμε τις αποφάσεις του στη Σπάρτη. Ο βασιλέας μας είναι ένας σοφός πατριώτης πάνω απ' όλα. Έπρεπε να του στείλει την ειδοποίηση ότι οι υπόλοιποι Έλληνες σύμμαχοι θα πρέπει να συσπηρωθούν για να προστατευτεί η χώρα μας από την επερχόμενη λέλαπα των Περσών, αυτών των πολεμόχαρων βαρβάρων. Ο συμμαχικός στρατός πρέπει να τους καθυστερήσει εδώ, στα στενά των Θερμοπυλών. Αυτά εγώ τα ξέρω. Μα και εσύ ελπίζω να με εμπιστεύεσαι, έβριτε. Ναι, φίλε και αδερφέ μου, βέβαια σε πιστεύω. Δεν σε στέλνω μόνο να μου φέρνεις τα νέα. Με βλέπεις, με ζεις. Προσεύχομαι πριν ανατείλει ο ήλιος. Γυμνάζομαι πρωί βράδυ. Διαλογίζομαι πόσο λίγα χρειάζεται ο άνθρωπος για να ζήσει. Υπολογίζω την αξία της ζωής και της θυσίας. Ευχαριστώ τους θεούς. Μα κάθε βράδυ βασανίζω. Ο ύπνος δεν με αφήνει να κλείσω τα βλέφαρα. Κι εγώ τα σκέφτομαι, έβριτε. Σε βλέπω το πως στριφογυρίζεις τα βράδια. Μα τι να σου πω. Ο Λεωνίδας είναι μεγάλος άνδρας.
θα καταλάβει γιατί δεν τον υπάκουσες. Δεν θα σε τιμωρήσει όταν του ομολογήσεις για την αρρώστια των ματιών σου. Μα πώς? Μα τι να του πω? Ότι τα μάτια μου για καιρό δεν βλέπουν το γενναίο πρόσωπό του? Ότι η άρνηση στη διαταγή του είναι ανήκουστη ανυπακοή? Ότι πιθανόν να μην έφτανα ποτέ να μεταφέρω το μήνυμα? Ότι... Νομίζω το πρόβλημά σου είναι άλλο. Όχι με ποιο τρόπο θα του ομολογήσεις για την αρρώστια των ματιών σου, η οποία καλυτερεύει. Το θέμα είναι αν θα σε δεχτεί να πολεμήσεις μαζί του μέχρι σε σχάτω, από τη στιγμή που δεν έχεις αφήσει πίσω σου διάδοχο όπως το ζητά ο νόμος. Έτσι δεν είναι? Μα πώς με διαβάζεις, φίλε ακριβέ? Όμως, όπως ξέρεις, στα κρυφά. Στο στράτευμα ψιθυρίζεται ότι ο γενναίος βασιλιάς μας έχει βρεθεί σε απίστευτες αλλαγές στη ζωή της οικογένειας του και της ξεπέρασε. Είναι ο τρίτος στη σειρά βασιλόπες και ούτε που μπορούσε κάποιος να διανοηθεί ότι η θεά τύχη θα τον έκανε βασιλιά της Σπάρτης. Αλλά σε αυτό έχεις δίκιο, Έβριτε. Η θεά τύχη έχει τον δικό της μοναδικό τρόπο να προγραμματίζει τη ζωή των ανθρώπων. Μα και οι χρησμοί. Λίγο το έχεις να λένε ότι για να σωθεί η Σπάρτη πρέπει να θυσιαστεί ο βασιλέας της. Αυτό ίσως να το λένε αυτοί που θέλουν να τον εξαφανίσουν, να τον ξεφορτωθούν. Αλλά εκείνοι που τον πιστεύουν και τον αγαπούν, λένε ότι αφού δεν έχει διάδοχο για το θρόνο της Σπάρτης, δεν θα έπρεπε να πάει στην έκκληση των συμμάχων Αθηναίων ενάντια στους Πέρσες. Μα τι λες? Εδώ μιλάμε για ένα πραγματικό Σπαρτιάτη πολεμιστή. Αυτός δεν θα έβρισκε τρόπο. Μπορεί να μην είχε κάνει βασιλόπαιδα με την κακάσχημη Γοργό, μα δήλωσε με μάρτυρες ότι είχε γιο με μία δούλη και αυτό έπρεπε να γίνει σεβαστό. Είδες, φίλε, πως φτάνουμε στη δική μου θέση? Με όλο το σεβασμό, Έβριτε, δεν σε καταλαβαίνω. Δεν βλέπω που υπάρχει συσχετισμός με τη δική σου περίπτωση. Άκουσε. Αν πάω στο Λεωνίδα, μάλλον αν με πας να του μιλήσω, θα του εξηγήσω για τα τυφλά μου μάτια. Θα του πω για τη μεγάλη αγάπη μου για την πατρίδα. Θα του θυμίσω τα χρόνια που έχω στο στρατό. Θα ίσως να καταλάβει το λόγο για τα σκοτεινιασμένα μάτια σου. Μα πώς θα σε δεχτεί, αφού απαράβατος όρος είναι να αφήσεις πίσω σου διάδοχο για να συνεχιστεί ο θεσμός? Εδώ σε χρειάζομαι, Αδωνία. Με ανησυχείς. Καλύτερα να ηρεμήσεις. Κάθισε τώρα που έχει χαμηλώσει ο ήλιος να σου αλλάξουν τα βότανα. Δεν θα σου τρυπά τα μάτια ο ήλιος. Εδώ. Ξέρεις, όταν έλειπες τα άνοιξα για λίγο και νόμιζα ότι σε έβλεπα όταν ανηφόριζες κατά εδώ. Μα δεν έπρεπε ακόμη. Αυτό είναι καλό σημάδι. Έφερα λίγο βραστό κατσίκι από τον φίλο μου τον Γητοβοσκό. Μου έδωσε μάλιστα και κάμποσο ομό ξύγι. Δαντελωτός ανήφασμα είναι για να πάρει τη φλόγωση των ματιών. Σιγά σιγά με τη βοήθεια των Θεών θα περάσει κι αυτό. Αδωνέα, χθες βράδυ είδα ένα σημαντιακό όνειρο. Είδα τον μεγιστία τον Μάντι να στέλνει το μοναχογιό του πίσω στη Σπάρτη με ένα χρυσογέραγα και με μια φωλιά άδεια από αυγά. Με πιάνει τρόμος μόνο που το θυμάμαι. Είδα ένα πελώριο σύννεφο, μαύρες ακρίδες να ορμούν κοντά εδώ, στο λόφο του Κολονού και να επιτίθεται στον παρατεταγμένο στρατό των Ελλήνων. Είδα το κεφάλι του Λεωνίδα πεταγμένο σε ένα λάκκο και το σώμα του, ο Ημέ, να το καταβροχθίζουν οι ακρίδες. Αχ, Θεέ μου! Αυτό δεν είναι όνειρο. Είναι σημαδιακό. Εφιάλτης. Λοιπόν, άρχισε να ετοιμάζεις τα βότανα και ό,τι άλλο έφερες. Έχω σκεφτεί τι θα κάνω. Έχω πάρει πλέον την απόφασή μου. Τι θα κάνουμε? Για πες μου, Αδωνέα. Ποιο είναι το ψηλότερο φρόνημα στη ζωή ενός ανθρώπου? Η πατρίδα? Οι γονείς? Τα παιδιά? Η πίστη και ο σεβασμός στην ανώτατη δύναμη, στο Δία, στους θεούς, στους κυρίαρχους της ζωής μας. Με τη σφαιρική έννοια βέβαια.
Δηλαδή, ο θρίαμβος του πνεύματος όπου πλησίασε τους θεούς. Νομίζω η τελειότητα να ξεπεράσουν το αξεπέραστο. Η συνέχεια του αίματός σου, της σάρκας σου, δεν είναι η υψίστη πίστη, η μέγιστη αξία, η επέκταση στην αγάπη και το σεβασμό των Θεών? Αυτό το χώμα που πατάς, τι είναι? Το να είμαι μαζί σου είναι σημάδι θεϊκό. Όταν ο άνθρωπος κρίνεται από τον πλούτο της ψυχής και του μυαλού. Έλα, πες μου τι θέλεις να σου κάνω, Έβριντε. Άλλωστε σου χρειαστώ τα πάντα. Θα σε παρακαλέσω να ομολογήσεις στο βασιλέα μας ή στον όποιο εντεταλμένο του ότι το παιδί με τη φίλη σου τη Διωτήμα είναι δικός μου γιος. Τι σκέφτηκε ο νους σου? Εγωιστή. Πέφτω στα γόνατα και σε παρακαλώ. Έχω ένα παιδί. Αρτιμελές, ολόκληρο. Και είναι δικό μου. Και αυτό το παιδί, το όμορφο σαν τον Απόλλωνα, δυνατό σαν τον Ηρακλή. Και θες να μου το πάρεις, Έβριντε? Και λες ότι είσαι και φίλος μου. Αυτό το παιδί ολοκληρώνει το σακάτικο σώμα μου, την τραυματισμένη ψυχή μου. Επουλώνει τις ηρωνικές ουλές ολόκληρης της ζωής μου. Μόνο για εκείνη τη στιγμή σε εκετεύω, Αδωνέα. Ο γιος σου είναι δικός σου. Είναι η υψίστη επίτευξή σου. Είναι ο άλλος σου εαυτός. Εσύ μετά θα πας να τον συναντήσεις. Εγώ, άκληρος και τυφλός, με θέλεις να σέρνομαι στο υπόλοιπο της ζωής μου, να γίνω περίγελος ή να με ρίξουν ζωντανό στον Κιάδα? Πρέπει να μείνω, να εκτελέσω ό,τι με δίδαξαν σε ολόκληρη τη ζωή μου, να συμβάλλω στην καθυστέρηση των κατακτητών, για να διαπιστώσουν οι άλλοι ότι τα πληγιασμένα μάτια μου ακόμη μπορούν να δουν τον εχθρό, να τον λυγίσουν, ότι μπορούν να διακρίνουν τον αγέρα που σχίζουν τα σπαθιά, να ακούσουν την τροχιά του βέλους όταν σφυρίζοντας ζητάει να βρει το στόχο του. Να είμαι εκεί, Αδωνέα, εκεί, για να μπορέσω να ακούσω τους χτύπους της καρδιάς των συμπολεμιστών, να αισθανθώ την καυτή τους ανάσα σαν πολεμούν για την πατρίδα, να σχίσω το ματωμένο αγέρα στα δύο, να πεθάνω σαν άξιο τέκνο της Σπάρτης. Κοίταξε με! Να γονατίσω μαζί σου. Κάνε το για μένα, Αδωνέ. Δώσε μου το χέρι σου. Και εσύ. Κάνε το για μένα. Μα περισσότερο για την υψίστη πίστη στην πατρίδα, Αδωνέα. Κάνε το για την υπέρτατη αρετή